ανάπασον και τα ψυχά των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών κατά βάσης άδη, και τα ζωδυναδίσα των πεπερημένων, αυτός και τα ψυχάς των δούλων σου, σώτερ ανάπασον, και νικαία ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ημών μη αγνή και άκρατος Παρθένων, της αιώνα πράσωσίσαστα, έβεβε υπέ τους συγχωρηθείτε, τα ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου, δεομετά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιλεώμεθα υπέρ απάντησης των ψυχών των κεκοιμημένων δούλων του Θεού, των ειρηνικών θεσμόστων, επί των εθνικών ημών του έθνους καθόστη, και υπέρ των συγχωρηθήν αυτών το αντιμέλημα, εκουσιόνται και ακούσιον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει την αυτόν εξαΐτης και αναπάγονται τα ελέη του Θεού, Τώρα να έρθει. Τώρα. παραξητών του αθανάτου βασιλείς και Θεό ημών εξιστόμεθα. Κύριου Δώσουν πνευμάτων και μάχης αρκώσεων, των θάνατων καταργήσεων, των διάβολων καταπατήσεων, στη ζωή των κόσμων των οριστάμενων. Αυτός, Κύριε, ανάψε και τα ψυχά των εκειμένων δούλων σου, εν υπερπίσεως και πατρίδους αμεσισαμένων και ενδόξου πεντώντων, την Ιερά Μονή του Σέψου, και τάξε να φτάσει εν τόπο φωτεινό, εν τόπο φλόρο, εν τόπο αναψύξεως εν τα πέδρα, πάσα οδύνη λύπη και στεναγμό, παναμάρτημα των παραυτών πραχθές, λόγο, έργο, αή, διανία, ο αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησα, ότι ο και στην άνθρωπος το ζήσετε και ο καμαρτής, τι μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχει, δικαιοσύνη του δικαιοσύνη στον αιώνα και ο λόγος του αλήθεια. Η Ανάσταση, η ζωή και η ανάπαυση πάντων των υπερπίσεων και πατρίδους αγωνισταμένων και ενδόξους πεζόνων, αδελφών ημών συλλιωτών, και την δόξα να φέρουμε στην τον Άστρο Πατρί και τον Παναγίο και αγαθό και το Θεό του Πνεύμα την ίδια ή και στους αιώνας των αιώνων. Δόξα σε ο Θεός και της ημών δόξαση, δόξα και νεκρών και ζώντων διεξέλεχων σατάνων βασιλεύς και αναστάς εκλέγων Χριστός αληθινός Θεός ημών, της πρεσβείας της Πανακράτου και Παναμόμου Αγίας της Μητρός, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αστών και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων Ενδόξων Προπατώρων Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, του Αγίου και δικαίου φίλου αυτού Λαζάρου των Ιτραημένων και πάντων των Αγίων, τα ψυχάς των εξημών μεταστάντων δούλων αυτές κοινές δικαίων τάξεων, ερκόλπης Αβραάμ αναπαύσε και με τα δικαίων την αριθμίσε, ημάς δε ελέησε και σώσει ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός.